κάμερα, ναι. Να το γράψουμε στο αυτό. Νίκος Καρακώστας. Νίκος Παγιός. Νίκος. Ωραία. Νίκο, πες μας δύο λόγια για το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι δύσκολο, όπως αποδείχθηκε. Είχαμε δύο εικόνες σήμερα. Μία στο πρώτο ημίχρονο θεωρώ αρκετά καλή. Έκλεισε με 10 πόντους το βάδισμα. Στο δεύτερο ημίχρονο η αναγέννηση έπαιξε μια ζώνη. Μας μπέρδεψε αρκετά, κολλήσαμε. Δεν ήμασταν καλά στην επίθεση, αυτό πιστεύω μας δυσκόλεψε την άμυνα. Δεχτήκαμε το σκόρ στο ημίχρονο. Εν τέλει το παιχνίδι γύρισε και στο τέλος. Πού νομίζετε ότι κρίνηκε στο δεύτερο ημίχρονο το παιχνίδι, στα λάθη τα κομβικά ή γενικά στις λάθος κομβικές τελικές επιλογές? Θεωρώ ότι στη ζώνη κολλήσαμε. Δεν παίξαμε το μπάσκετ που μας αρέσει και που μας δίνει τα αποτελέσματα πολύ προηγούμενο καιρό. Σε συνδυασμό με την άμυνα στην οποία δεχτήκαμε νομίζω 35-40 πόντους στο δεύτερο ημίχρονο. 44-26. 44. Οπότε ήταν. Υπάρχει και ένα άλλο νούμερο πάντως, επειδή μιλάτε για νούμερα, υπάρχει και ένα άλλο νούμερο, 38-11. Δεν ξέρω αν το ξέρατε, αν σας έχουν ενημερώσει. Υπάρχει κι άλλο ένα νούμερο. Οι βολές των. Ναι, ακριβώς. Και 0 βολές στο πρώτο ημίχρονο. 0. Γενικά το κλίμα εδώ που συνάντησε που είδε στην αναγέννηση, δεν ξέρω αν έχεις πρώτη φορά, πώς σου φάνηκε όλο αυτό εδώ, η έδρα του γήπεδου της αναγέννησης? Πρώτη φορά έχουμε στην αναγέννηση, στο κατοχώρι. Το γήπεδο είναι εξαιρετικό, δεν το έχω ξαναδεί. Πολύ ωραίες εγκαταστάσεις. Ωστόσο το κλίμα δεν ήταν καλό. Θεωρώ ότι ο κόσμος δεν μας αντιμετώπισε όπως ήθελε, όπως ο κόσμος της ομάδας. Αλλά δεν είναι θέση να μιλήσει γι' αυτό, δεν θα έπαιξε καθόλου. Ωραία, σας ευχαριστούμε. Δημήτρη, δύο λόγια για το παιχνίδι. Ναι, καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια πρώτα στην αντίπαλη ομάδα, γιατί είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Το έχει δείξει αυτό στο πρωτάθλημα με ένα μεγάλο ελληνικών. Με ένα πάρα πολύ καλό προπονητή όπως ο Γκότσο Ρότο, που θα τιμή και όλα θα τον έχω μικρότερος. Η αλήθεια είναι ότι παίζουν ένα πολύ ωραίο μπάσκετ, ένα γρήγορο νεανικό μπάσκετ, το οποίο δεν ταιριάζει σε πολλές ομάδες στην κατηγορία, μπορεί και σχεδόν σε καμία. Και από εκεί πέρα θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στη μια ομάδα, γιατί παίξαμε στο δεύτερο ημίχρονο, παίξαμε φοβερά. Παίξαμε άμυνα, γυρίσαμε την άμυνα στη ζώνη και εκεί θεωρητικά μπλοκάραμε την αντίπαλη ομάδα, μπορώ να πω, και καταφέραμε να πάρουμε το αποτέλεσμα που τόσο θέλαμε. Εσύ, αν και δεν ήσουν απόλυτα έτοιμος, πρόσφερες στα μέλη στην ομάδα. Πόσο σε βοήθησε ο κόσμος, πόσο σε στήριξε αυτό το κομμάτι? Η αλήθεια είναι ότι η αποχή μου ήταν τεράστια, ήταν κοντά στους 2 μήνες. Ζορίστηκα πάρα πολύ και για να επανέλθω, που ακόμα δεν έχω επανέλθει στο 100%. Σίγουρα ο κόσμος μου βοήθησε πάρα πολύ. Εντάξει, με 4 χρόνια μου είχε αγκαλιάσει την πρώτη στιγμή που είμαι εδώ πέρα. Αυτό δεν χρειάζεται να το αναφέρω, αλλά όσο μπορούσα και εγώ να βοηθήσω, πιστεύω ότι το έκανα για να καταφέρουμε να κερδίσουμε. Θα καταφέρουν στη συνέχεια να δούμε την αναγέννηση, να μην δείχνει αυτό το διαφορετικό πρόσωπο, δηλαδή εντός με εκτός έδρας, να πάρει και μια εκτός έδρας νίκη? Εντάξει, είναι σίγουρο, είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι είναι το πιο δύσκολο πρωτάθλημα του χρόνου. Δηλαδή, η ομάδα που θα μπει στα play-off, αυτό που θα μπει στα play-off μπορεί να έχουν απόσταση 2 με 3 νίκες και πολύ μπορώ να λέω. Πιστεύω ότι αγώνα με αγώνα θα καταφέρουμε να φέρουμε καλά αποτελέσματα, πόσο μάλλον και ένα διπλό το οποίο μετράει για πολύ παραπάνω για εμάς που είμαστε μια ομάδα της επαρχία, με τα ταξίδια και με όλα. Και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε.